Γεια χαραμάκες. Καλησπέρα. Champions League. Άλλο είναι αυτό το άκι. Άλλο. Το πρώτο στο σπίτι, το άλλο στη Μαδρίτη. Θρύλε, ξεκολλά, τα έχεις πάρει όλα. Μπράβο κοριτσάρες μου. Μπράβο στον Ολυμπιακό. Μπράβο. Άκη. Τι ευρωπαϊκό. γίνεται? Δεν το ξέρω. Άλλο. Για δες το. Για να δω. Άλλο μετά. Άλλο, κοίτα εδώ. Champions League. Όλο στο κάτσε να φαίνεται εδώ πέρα οι λεπτομέρειες. Βγάλε τα τρένα από μπροστά. Οι λεπτομέρειες να φαίνονται όλα στο χέρι. Κοίτα βάρη. Δεν μπορώ να σηκώσω τη μου. Γιατί άλλο. Τι να. Το έχω ρε, και 10 επαναλήψεις κάνω. Λοιπόν, όλο στο χέρι λεπτομέρειες θα βλέπετε ευρωπαϊκό. Τίγκα. Έχει δυο γουλιές να πιω. Άστο, μην μου το χαλάσεις. Να πιω τώρα. Άτσε. Κάτσε λίγο, άστο. Είναι με γλυφό νερό. Είναι της πισίνας το νερό. Δεν κάνει. Κάτσε, δεν είναι εδώ το πάρτι. Πω, γεια σου Τάκη. Ναι, κάτι έλεγες, Άκη, έχω διακόψει. Μόνο με διακόπτη. Όχι, τίποτα δεν έλεγα. Τάκη, τα ίδια, συμφωνούμε. Και τα βαζελάκια που, που θέλετε να πάρετε και πρωτάθλημα στο γυναικείο μπάσκετ, πάει και αυτό. Κάτσε, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Λοιπόν, εγώ σας θα λέμε ότι έχει τελειώσει. Σας εύχομαι εγώ καλό καλοκαίρι με την βούρτσα στο χέρι. Με την πετσέτα στο χέρι. Ναι, αυτό για να πω βούρτσα το ίδιο. Τι βούρτσα, έχεις δει κανένα να βάφεις στις παραλίες? Καλά, βάφεις. Να το πω αλλιώς θέλεις, θα το πω αλλιώς. Με τρελάνεις. Βλέπεις ότι είμαστε Βλέπεις ότι είμαστε εκπομπή λόγου. Ναι. Με κάτι για τον κύριο Ασλανίδη. Τον πρόεδρο της ΑΕΚ, όχι, συγγνώμη, τον αυτοφοράκια. Ποιον? Τα αυτοφοράκια, Τάκη μου. Δηλαδή? Αυτοφοράκια. Α, ναι, όπως είναι στα μπαρ. Στα καμπάρε. Ναι, τον έβαλε ο άλλος, θα μου πει καμιά λαλακία. Γιατί έχουν και τα μέζεα να πάτε πρόεδροι ή μόνο 17 χρονών περπάτησε ο Μαρινάκης και 19. Αν έχεις τα κότσια πήγαινε πρόεδρος. Όχι με το στόμα πάλι. Μπες πρόεδρος εκεί πέρα. Τι είπε αυτός? Αυτός λέει. Ενώ σας έλεγα προχτές για τον Αλαφούζο, γιατί έχει υπογράψει προσωπικές επιταγές 15 εκατομμύριο και θέλει ο Παναθηναϊκός να παίξει στο UEFA, να πάρει διαρκείας έσοδα, διαφημίσεις κτλ. Εισπράξεις για να μην τα πληρώσει από την τσέπη του. Ενώ όλο το διάστημα βρίζει τον Ολυμπιακό, όλη τη μέρα του 24 από ένα λεπτό. Αυτός θέλει να παίξει Ευρώπη, ο Παναθηναϊκός. Η ΑΕΚ δεν θέλει να παίξει. Για ποιο λόγο? Τι λέει, όχι, τι είπε, τι είπε ο πρόεδρος. Λέει, θυσιαζόμαστε. Θυσιαζόμαστε. Στον βωμό. Ναι. Ποιο βωμό ρε τράκτα? Ποιο βωμό? Ποιο βωμό ρε τράκτα? Γιατί θα παίζεις Ευρώπη, εκεί πάει. Θα παίζεις Ευρώπη. Τα ρελάμπου. Θα παίζεις Ευρώπη, κύριε Βλάκα Ασλανίδη. Θα παίζεις Ευρώπη. Δεν θα παίζεις, γιατί λογικά θα πρέπει να πεις ναι μωρέ 4 χρόνια μην παίζουν οι ομάδες στην Ευρώπη. Που δεν μπορεί να βγείτε κανένα UEFA. Κατάλαβες. Όταν βγείτε στο UEFA. Αλλά φέτος που είστε εκ του ασφαλούς λέτε να μην παίξει να μην παίξουν οι ελληνικές ομάδες. Όχι μόνο αυτό, και είμαστε και τσάτσι και του Υπουργού ταυτόχρονα εμείς οι αντιδραστικοί. Ναι. Αντίδραση τι έγινε ρε, που είναι διαφορετικό να σε ΑΕΚ, είναι διαφορετικό να σε Ρουφιάνος. Έτσι. Αυτά για τον κύριο Ασλανίδη, τον ηλίθιο και βλάκα. Όχι, δεν είναι ανάγκη. Και βλάκας και ηλίθιος. Και καραγκιόζης. Δηλαδή, άμα έπαιζε η ΑΕΚ θα τα έλεγες αυτά. Δεν τα έλεγες. Και θυσιαζόμαστε. Τι να θυσιάσεις? Δώστε 460 εκατομμύρια που έχεις φάει από το κράτος και δεν έχουμε το ΕΚΑΣ να πληρώσουν στους συνταξιούχους. Τι θυσία, δηλαδή τι να θυσιάσεις το βωμό της κάθαρσης? Δηλαδή στη θυσία. Έχεις τίποτα αφού μηδέν είσαι. Μόνο βωμό. Έχεις μηδέν. Το μηδέν θυσιάζεις. Το μηδέν θυσιάζεις. Το μηδέν θυσιάζεις. Ρε, για να γίνει θυσία πρέπει να έχεις ένα σφαχτό κάτι. Γάμο το καφενείο σας. Ούτε τα κάρβουνα δεν έχετε. Ρε, ούτε τα ξύλα δεν έχετε να ανάψετε φωτιά για το βωμό. Και θέλετε να θυσιάσετε. Και ένα άλλο Ολυμπιακός είναι από 22ος μέχρι 24ος στην Ευρώπη. Ναι. Και η ΑΕΚ είναι 150. Ναι. Αυτό θυσιάζεις. Ναι, το 0 του μηδενός επί 0, 100 0, 1000 0. Απατεώνα! Ρε, γι' αυτό είστε οι χειρο... Ρε, εγώ δεν το χωνεύω τον Παναθηναϊκό γιατί είναι μια ζωή στη στρακιά. Όλο τέτοια κάνει. Εσείς... Στην πουσιά, ρε. Ο Στρακιά άκουσα, ρε, και λέω τι έβγαλε στο Εσείς είστε οι χειρότεροι οπαδοί του κόσμου. Φίδια κολοβά. Ο Διαμαντής. Και όσοι τα υποστηρίζετε, θα συνεχίσω. Και όσοι υποστηρίζετε τέτοιες ιδέες, είστε μπάσταρδοι. Και ξέρετε γιατί. Μπορεί ένας Έλληνας
Ένας Έλληνας, γιατί υπάρχουν και Έλληνες αεξίδες. Υπάρχουν και τίμια αεξίδες. Να θέλει να αποκλειστεί όλο το ποδόσφαιρο. Όχι, εσείς όμως που τα λέτε αυτά είστε μπάστα. Όχι, μόνο Έλληνας θα γιατί κάπου θα κρατάτε. Από κάπου αλλού. Όχι τίποτα, δεν κρατάνε. Το λέω εγώ, ξέρω. Πώς θα γίνει να φρενάρουμε τον Ολυμπιακό, έτσι. Πώς θα γίνει να φρενάρουμε τον Ολυμπιακό. Βρε εσείς, καταρχήν τώρα για να μιλήσουμε, μπορεί να ηρεμήσεις τώρα λίγο. Πιες λίγο νεράκι. Ήρεμος είμαι. Πιες από εδώ, πιες από εδώ. Κούνα το κιόλα. Α, μπράβο, στην υγεία μας. Εντάξει. Ναι, λίγο. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, καταρχήν... Πού δεν τα δείτε αυτά, ρε, αεξίδες. Μόνο αυτό. Κάτσε να μιλήσουμε λίγο μεταξύ μας, για να καταλάβουν και τι γίνεται. Μπράβο σας, ρε, που γεννηθήκατε έτσι με τον Βολέ η μάνα τώρα έγινε η Θεσσαλονίκη. Που γαλουχήθηκε το κορδελιό, η χαλάστρα, οι σικαιές. Ναι. Να πηγαίνει το βόλεϊ σύννεφο, τα καρφιά, οι υποδοχές. Μπράβο σας, ρε. Και η ντόπα σύννεφο πάει. Πάλι με τις τουαλέτες. Αφού τα διαβάζω. Τι να κάνω, άμα αυτή η τεχνολογία Κάτσε, τώρα υπάρχει μια εθνική, κάτσε. Περίμενε με την τεχνολογία, αφού εγώ στα λέω. Που κάνεις εδώ τον κόκκο, βάλ' τον μπρος. Έλα από εδώ να δεις. Για λέγε. Λοιπόν, άστο, όχι, δεν θέλω να... Εμείς λέμε... Για ας δεχτούν ρεάκι. Ναι, αυτό, λέμε να μην αφήνουν σκιές. Αφού του κάνει γούνα η γυναίκα είναι, πώς το λένε. Του Κέσσαρα, του πάλι Κέσσαρα η γυναίκα πάλι είναι. με τα όργια. Του Κέσσαρα είναι, πάλι στα όργια. Εντάξει ρεάκι, αυτοκρότος θα είναι κι αυτός. Δεν ήταν το ίδιο, δεν είχαν την ίδια εδώ. Τι. Θα μιλήσουμε λίγο ρεάκι. Θα μιλάμε. Ωραία. Του ποιανού ήταν τελικά. Του Κέσσαρα. Του Κέσσαρα, ρε. Αφού θέλετε να φαίνεται Παρθένα, ας Πώς την αποδείξει. λέγανε, του Κέσσαρα. Πώς το λένε ρεάκι, τέλος πάντων πες το. Δεν θυμάμαι πώς λέγανε του Κέσσαρα τη γυναίκα. Κεσαρίνα. Πώς θα τη λένε. Κατερίνα. Εμπρός. Γεια σας. Γεια χαρά. Γιώργος από Γλυφάδα. Γεια σου Γιώργο. Ομάδα. Έβλεπα προχθές, ΠΑΟΚ. Έβλεπα προχθές το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Ναι. Βόλεϊ, τι άθλημα. Βόλεϊ, συγγνώμη. Και μετά έφαγα με το φίλο μου κάτι παραφυσικά μανιτάρια και είδα την Παναγία να με κυνηγάει. Εντάξει, μέχρι τώρα σε κυνήγα και ο Ολυμπιακός. Καλό είναι, δεν πειράζει. Καλό βράδυ. Βοήθειά σου η Παναγιά. Τι είπε, φάγε μανιτάρια. Δεν φάγε μανιτάρια, πλευρό τους. Παραφυσικά. Έχει τα φυσικά, έχει τα φύσιν μανιτάρια και τα παραφύσιν. Τι τραβάτε. Δεν έχεις ανάγκη πάντως από μανιτάρια, δηλαδή αν θες τη συμβολή μου είσαι έτοιμος, έχεις γεννηθεί έτοιμος. Να σε κυνηγάει η Παναγιά. Αυτό και εγώ από μανιτάρια, όχι από καμιά τσαπού, έχεις πρόβλημα. Καλησπέρα. Αμέσως σε ακούει και άλλος, λέει να τα βλέπεις. Τι λέω, τρελή. Τι είναι. Εμπρός, τι σας έχει κάνει ο Ολυμπιακός. Σας έχει παλαβώσει ο Ολυμπιακός. Εμπρός. Καλησπέρα και καλησπέρα Τάκε. Καλησπέρα αγόρι μου. Με λένε Μελέν. Πώς σε λένε? Μελέν. Μελέν. Ναι. Από το Μισελέν. Όχι. Με λένε Μελίνα, είμαι από κάτω Πατήσια, είμαι Ολυμπιακός. Μελίνα. Καλό βράδυ φιλάκι. Γεια σου αγόρι μου. Χαιρετίσματα και στα άνω τα Πατήσια. Παιδιά, έλα, σου πω, δηλαδή θα βάζετε έναν άλλο να μιλάει. Δεν υπάρχει τώρα τα ονόματα, κάτι Μελέν, ο Μελένιος και η Στρουφίτα και ο... τι γίνεται, ρε. Εμπρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι γίνεται? Καλά. Προς το παρόν. Είμαι ο παδός της ερυθρόλευκης ομάδας της Θεσσαλονίκης. Μάλιστα. Αετούμπας. Αετούμπας. Συγχαρητήρια για το πρωτάθλημα. Ναι. Έχω να πω όμως ότι το ποδόσφαιρο δεν αξίζει. Δεν αξίζει το ποδόσφαιρο. Δεν αξίζει καθόλου. Ποιο, ο Ολυμπιακός. Ορίστε. Ο Ολυμπιακός δεν άξιζε. Ναι. Ωραία, πες μου ποιος άξιζε, κάτσε. Ρε, παιδί μου, τον Αετούμπα. Ποιος άξιζε. Όχι, να μας πει ποιος άξιζε. Εγώ έχω να πω κάτι. Όχι, τι να πεις, ρε, εσύ κάτσε λίγο, ρε, Αετούμπας. Κάτσε. Υπήρχε προπαγάνδα από τον Παναθηναϊκό. Τι έκανα, τι λέει. Είπες την προηγούμενη Παρασκευή ότι ο Παναθηναϊκός έχει προπαγάνδα με αυτό, με τη διαιτησία που λένε όλοι.
Ο Παναθηναϊκός. Τα έχεις μπερδέψει. Να μας πει η προπαγάνδα είναι εις βάρος του Ολυμπιακού. Τα πήρε εκεί. Δεν λέει. Να πάντα άλλο ρωτάει τώρα. Η προπαγάνδα είναι εις βάρος του Ολυμπιακού από λάσπη. Ότι έχει διαιτησίες και τέτοια λέει ο Παναθηναϊκός. Και ο ΠΑΟΚ μαζί. Και η ΑΕΚ μαζί. Ποιος άξιζε παλικάρι μου να πάρει το πρωτάθλημα κατά τη γνώμη σου? Πολλές ομάδες. Πες μία. Ο Παναθηναϊκός άξιζε να το πάρει. Ο Παναθηναϊκός. Γι' αυτό είναι 15 βαθμούς πίσω. Πώς το άξιζε? Ορίστε. Γι' αυτό είναι 15 βαθμούς πίσω. Άμα σε παίρνεις το κάθε μάτσο με τη διαιτησία... Πες μου ένα μάτσο, πες ένα εσύ, βρες ένα, σε όλο το πρωτάθλημα, ένα. Ένα να βρεις. Ένα πρόχειρο ρε μπαμιά. Ποιο, ναι, με μείνει αυτό. Ποιο, σου λέει ο Άκης, έναν αγώνα βρες. Ένα πρόχειρο, έτσι. Άσο να απαντήσεις. Όποιο θυμηθεί. Άσο να απαντήσεις. Ναι, τον αφήνω. Μπορείτε να το ξαναπείτε λίγο καθαρά. Πώς δεν τα καταλαβαίνεις αυτά. Άσε με να του μιλάω εγώ. Έλα αγόρι μου, δεν θα σε μπερδέψουμε εδώ, θα σε διευκολύνουμε εμείς. Βρες ένα παιχνίδι που σου έρχεται πρόχειρο στο μυαλό που κέρδισε ο Ολυμπιακός στο φετινό πρωτάθλημα με τη διαιτησία. Βρες. Τόσα, δεν λες ότι έχει. Βρες ένα. Εγώ σου βρω 4 για τον ΠΑΟΚ και για τον Παναθηναϊκό. Και 14. Βρες μου εσύ ένα. Δεν σου έρχεται. Για προσπάθησε. Μην κλείσεις, Τούμπα, Τούμπας. Έκλεισες. Έφυγε η Τούμπας. Άσε με ρωτά, κοίταξε, ευτελιστήκανε μόνοι τους. Έλα, Άκη. Έλα. Ο Άκης. Έλα. Τηλεόραση. Τάκη. Κλείστε, ναι. Κλείστε τηλεόραση, να μας ακούς από το τηλέφωνο μόνο. Τηλεόραση. Ωραία. Τη φωνή μόνο, όχι όλοι. Μην με λες για το Πούλμαν, δεν είμαι για το Πούλμαν. Όχι, είμαι Ολυμπιακός. Δεν είπαμε. Είμαι Ολυμπιακός, πρώτη φορά παίρνω. Δεν είπαμε Πούλμαν. Δεν είπαμε τίποτα, μόνο για τηλεόραση είπαμε. Έλα. Ακούς Τάκη, μη με κοιτάς έτσι, μη με... Σε προσέχει. Εγώ σε θαυμάσω, εσύ που ονειρεύεσαι τώρα, λες τώρα τι είναι αυτός, Σε περνάει από τα φίλτρα του. Ναι και ρε παιδί. Τ' ακούς. Περίμενε, δεν σε κοιτάω, περίμενε. Εντάξει είμαι. Ακούς. Ναι, ακούω. Έτσι. Μπράβο. Όχι, βγες από εκεί, βγες. Δεν βγαίνω, ρε. Πήγε, όχι. Να σε βλέπεις ο άνθρωπος. Εμπρός. Καλησπέρα Τάκη. Καλησπέρα Άκη. Καλησπέρα. Ολυμπιακός είμαι. Από την Κοκκινιά. Καμπύρε στην τηλεόρασή σου να μας ακούσει από το τηλέφωνο, γιατί παρατηρώ ότι έχεις καθυστέρηση. Ναι, Τάκη, με ακούς? Ναι, ακούω. Όπως προείπα, είμαι Ολυμπιακός από Κοκκινιά. Ναι. Ριρής λέγομαι. Πώς? Ριρής, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση, γιατί σε βλέπω πολύ καιρό ρε φίλε, μια απορία είχα. Σε σένα. Είσαι άτριχο? Ο Ριρής. Ο Ριρής. Κοκκινιά είσαι, κοντά είμαστε. Έλα να το ρωτήσεις από κοντά. Εσύ, εγώ θα τον έκραζα, αλλά είναι ο φίλος μου ο Ριρής εκεί στο Χατζικυριάκιο η ταβέρνα. Άστο ρε, είναι ο Ριρής στο Χατζικυριάκιο εκεί πέρα έχουμε μια ταβέρνα ιστορική. Και τη δουλειά έχω εγώ Ριρής με το Χατζικυριάκιο, με αυτό το φίλο σου. Άλλος Ριρής είναι αυτός, δεν το άκουσα το όνομα. Αυτός δεν είναι καν Ριρής. Ρε, δεν το άκουσα εγώ το όνομα, θα το δείχνα εγώ το Ριρή, το κανονικό. Άτριχο σου λέει, δείξτε το σηματόπλεγμα. Έχεις κάνει τέτοια άτριχα πουθενά. Έχεις συχτήρι από εκεί. Πάρε και την περίφραξη. Βλάκα. Δεν άκουσα το όνομά του, σου λέγα εγώ πιο Ριρή. Μια γαμή κρίμα είναι, δεν την πληρώσει ο τελευταίος, ναι. Έλα φίλε. Καλό βράδυ. Μόνος του μας έκλεισε, έβαλε. Κάνει νύχτης μόνος τον εαυτό σου. Το καρουσέλ έβαλε. Εμπρός. Τι καληνύχτησε. Α, καληνύχτησε. Διντον. Καλησπέρα. Έχουμε άλλο να. Σιρωτήρι στο Βόλο. Ναι. Αχτέ, έλεγα και μάθατε και τα σιρωτήρια που θέλω. Ρε, τι να... Πάπας. Ρε, αυτοκράτορα του Βόλεϊ. Γεια. Καλό βράδυ. Γεια.